Καλικάντζαροι ζουν σε ένα τόπο μακρινό, το χωριό κάτω από το χιόνι. Για να φτάσεις εκεί, πρέπει να περάσεις στο μεγάλο ποταμό. Μάτι ανθρώπου δεν το πιάνει, γιατί τα χιλιάδες νούφαρα το σκεπάζουν σχολαστικά. Το νούφαρο δόθηκε στους Καλικάντζαρους από την νεράιδα του ποταμού Μπίλκιμα, επειδή οι ίδιοι είναι από τη φύση τους κακομούτσουνοι και άσχημοι. Οι Καλικάντζαροι από ευγνωμοσύνη στην νεράιδα έφτιαχναν τα σπίτια τους από νούφαρα και κάθε βράδυ κατηφόριζαν στον ποταμό καβάλα στα γαϊδουρά καντζά τους, χορεύοντας «Ουι», κάτι σαν το δικό μας rock and roll. «Ουι, ουι, ουι». Και παρότι δεν γνωρίζουμε πολλά για αυτούς, ακούγεται ότι ζουν σχεδόν σαν τους ανθρώπους, υπακούοντας σε νόμους και κανόνες. Θα έλεγε δε κανείς πως πρόκειται μάλλον για ανδροκρατούμενη κοινωνία. Κάτι όμως που δεν εμπόδισε την Κικίτσα να πάρει τους δρόμους. Αυτή τη φορά θα τρυπώσω χωρίς να με πάρει είδηση ο πατέρας. Ο λόγος για τον κύριο Αρμάο, πατέρα της Κικής και μεγάλος τέλεχος του Κοινοβουλίου των Καλικαντζάρων, που εκεί κοντά στα Χριστούγεννα έχει την τιμητική του. Ο κύριος Αρμάος έχει συλλάβει πολλές φορές τη μικρή να προσπαθεί να σπάσει το άβατο του Κοινοβουλίου. Αν και της το είχε απαγορεύσει, η Κικίτσα δεν έβαζε μυαλό. Μικρή μου, αντιλαμβάνομαι το πάθος σου, αλλά το Κοινοβούλιο δεν είναι μέρος για παιδιά. Ο Κύρκος γιατί έρχεται? Ο Κύρκος είναι αγόρι, τα κορίτσια δεν κυνηγούν. Μα έχω πιάσει 7 μπεκάτσες, πατέρα. Οι άνθρωποι, Κικίτσα, δεν είναι μπεκάτσες. Χρειάζεται δύναμη και στρατηγική για να τους γερουσέψεις. Εγώ θα τους κάνω μια χαψιά. Τι, δεν με πιστεύεις? Και βέβαια σε πιστεύω. Αλλά οι κανόνες πρέπει να τηρούνται από όλους. Αχ, μωρέ πατέρα, αφού δεν μου αρέσουν οι κανόνες. Τους μισώ. Σου αρέσουν, δεν σου αρέσουν, πρέπει να υπακούσεις. Δεν θα υπακούσω, να το ξέρεις. Είναι άδικο. Ταμ. Ταμ. Ήρθε η ώρα. Όλοι οι Καλικάντζαροι τρέχουν στο κοινοβούλιο. Το κοινοβούλιο, η λεγόμενη μποτίγια, είναι το όνειρο καθεναίου Καλικάντζαρου. Λίγες μέρες πριν τα Χριστούγεννα, συνεδριάζουν οι γέροντες Καλικάντζαροι για να επιλέξουν τους καινούριους κυνηγούς. Για να πάρει κάποιος τον τίτλο του κυνηγού, πρέπει να ταξιδέψει στη χώρα των ανθρώπων και να γυρίσει με λάθη. Ο νέος που θα αρπάξει τα περισσότερα ονομάζεται Ουιντάζα, δηλαδή μεγάλος κυνηγός. Αρχιτζόγιας, όπως λένε στη γλώσσα τους. Αυτό το προνόμιο όμως έχουν μονάχα τα αγόρια λόγω της μυϊκής τους δύναμης, καθώς οι Καλικάντζαροι θεωρούν τους ανθρώπους επικίνδυνους. Γι' αυτό το λόγο, οι γέροντες προσέφεραν μια μικρή βοήθεια στους πρωτοεμφανιζόμενους κυνηγούς. Ένας έμπειρος Καλικάντζαρος, ο Αρχιτζόγιας, συνόδευε κάθε αγόρι στην πρώτη του έφοδα. Αν το αγόρι κατάφερνε να ολοκληρώσει την αποστολή του, ο μεγάλος γέροντας Μάουα του έδινε το μαγικό ραβδί των Καλικαντζάρων, σύμβολο δύναμης και εξουσίας. Όποιος έχει αυτό το ραβδί μπορεί να ταξιδέψει μόνο στη γη των ανθρώπων χωρίς να τον πάρουν μυρωδιά, καθώς μπορεί να γίνει αόρατος. Δυστυχώς, αυτό το όνειρο είχε και η Κικίτσα. Αόρατη. Θέλω να γίνω αόρατη. Να ταξιδεύω χωρίς δισταγμό. Να κουρσέψω τους ανθρώπους. Αχ, αυτό θέλω, μ' ακούς, πατέρα? Να γίνω Αρχιτζόγιας. Διάφορα. Μισό λεπτό. Πού πας εσύ? Στο συμβούλιο. Είσαι αγόρι? Ναι, αγόρι. Ο κύριος Αρμάος κοντοστάθηκε για λίγο. Σκέφτηκε να την αρπάξει και να την πετάξει με τις κλωτσιές, αλλά κάτι μέσα του τον σταμάτησε και την άφησε να περάσει, κάνοντας πως δεν την γνωρίζει. Γιατί έρχεται μια μέρα που ακόμη και ένας σκληρός άντρας λυγίζει μπροστά σε ένα επίμονο ονειροπόλο κορίτσι. Πήραν λοιπόν όλοι τις θέσεις τους και ο Μέγας Γέροντας Μάουα ξεκίνησε τις διαδικασίες ψηφίσματος. Παράξενο, μέσα στα αγόρια που επιλέχθηκαν ήταν και η Κικίτσα. Ξαφνικά έπεσε το σκουφί της και την κατάλαβαν όλοι. Κορίτσι, κορίτσι, τροπή, τροπή, ίδρυς, να περάσει έξω. Φώναξαν όλοι μαζί και την έστειλαν μπροστά στο γέροντα. Πώς έγινε αυτό, ποιος το επέτρεψε? Εγώ. Όχι, δεν φταίει αυτός. Λέει ψέματα. Όχι, έκανα πονηριά, δεν είχα βοήθεια. Την ανήκω στο ένα κορίτσι στο κοινοβούλιο. Συμφωνώ, έσχος, πρέπει να τιμωρηθεί. Πετάχθηκε ο δεύτερος γέροντας, κομφός.
Τότε όλοι οι καλικάντζαροι άρχισαν να ουρλιάζουν από χαρά που ο φταίχτης θα πληρώσει. Να την εξορίσουμε να φύγει. Να με εξορίσετε, δεν φοβάμαι. Αλλά ο πατέρας μου δεν φταίει σε τίποτα. Να τον αφήσετε ήσυχο. Τον έξαλλο θόρυβο σταμάτησε μια βροντερή φωνή. Σιωπή. Ήταν ο μεγαλύτερος καλικάντζαρος του χωριού, ο άρχοντας Κνού. Οι καλικάντζαροι έκαναν ένα βήμα πίσω από σεβασμό και φόβο. Ο Κνούβου πλησίασε την Κικίτσα. Εκείνη έστεκε σοβαρή και αγέροχη. Βλέπω, δεν με φοβάσαι. Είσαι όμως σε δύσκολη θέση, νεαρή μου. Το ξέρω. Η γνώση δείχνει μεγαλείο, νεαρή μου. Πες μας λοιπόν τι σε φέρνει στο κοινοβούλιο. Ποια λαχτάρα είναι αυτή που σε έκανε να ντροπιάσεις τον νόμο και τον πατέρα σου. Η ελευθερία, κύριε. Η ελευθερία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και την Πελαγία ιδιαιτέρως που μας έδωσε τη χαρά.